Σωστά. Εδώ, να το έφυγα! Σας αφήνω, παιδιά. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Γεια σου. Τα λέμε, Μωρινά. Τα λέμε, φιλαράκι. Σας έχω κάνει Κυριακή πρωί άτομο το οποίο έχει πάρει εφημερίδα ποδόσφαιρο και βρίσκει άλλους του στυλ του. Ναι, ναι, για πες. Βέβαια. Τι έγινε, Κυριακή, καλά. Καλά, φιλαράκι. Πώς πάει? Τι έκανε χθες ο δικός σου, ρε? Τριγολάκια έφαγε, μαλάκα. Πάρε, μαλάκα, Τριγολάκια, φιλαράκι. Εντάξει, φίλε, να σου πω, ο άλλος τον βλέπεις τον προπονητή, τον βλέπεις, τον παίρνει, ρε παιδί μου. Παίρνει την μπάλα μέσα. Τι τη βάζει, ρε μαλάκα, την μπάλα? Τι τη βάζει? Καλησπέρα. Α, ναι. Έχουμε και ένα live stream. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Ξέρεις, με νεύρο. Καλησπέρα. Λοιπόν. Καλά θα περάσει με τη σήμερα, παιδικό. Λοιπόν, Μπάμπης Αλή. Αλή. Πάμε. Ο άλλος. Λοιπόν. Περίμενε. 2.500 άτομα.
Λοιπόν, εκτός από εμάς τους τρεις, τα σιχάματα, στην παρέα έχουμε... Είμαστε κι εμείς εδώ. Εδώ. Τίποτα δεν φαίνεται. Κάτι φαντάσματα έχουμε. Το σκοτάδι. Εκτός από εμάς είμαστε εμείς μόνο. Aujourd'hui les fromages j'étais prêt dimanche tu m'as déjà mis prêt Δείξτε que την je l'avais j'attends. Δείξτε λίγο την πλούζα. Δεν την βγάλω. Είσαι χαζός. Δείξτε την άρε Την μαλάκα. έδειξα ρε μαλάκα να φαίνεται. Aujourd'hui, le fromage après du mot. Ναι, ήθελα να βάλω ζετουά, αλλά ήταν τεράστιο ρε, επειδή ήθελα να τα κάνω align. Ήταν Για να τεράστιο. είναι και καλά σήμα Αγγλίας και έτσι. Γαλλίας και Γαλλίας έτσι. και έβαλα το... Μαλάκα είσαι πολύ μπροστά. Αυτό ρε είναι φίλε. μεγάλο. Είσαι πολύ... Αχ, το πρόλαβε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Στην παρέα μας έχουμε επίσης και αυτό. Αυτό εδώ. Μακριά μου. Νομίζεις. Κάτσε να πω, δεν τα αγιάζουνε. Απέταξα. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλα τα μωρά μου. Περίμενε να σοβαρευτούμε λίγο. Καλησπέρα σε όλα τα μωρά μου, στις αγάπες μου, τα παιδιά μου, τους λατρεύω, είναι εκεί κάθε Παρασκευή δίνουν πόλο. Τι λέτε αυτό. Όχι φαίνεται τρικά πολύ. Λοιπόν, Φαίνεται μαλάκα, γαμάει. Σούζι τα λέμε. Με βλέπει τώρα η Σούζι. Ποια είναι η Σούζη ρε. Ξέρει αυτή. Ποια είναι. κράτα. Ποια είναι η Σούζη. Ο Μπάμπης έχει γκόμενα. Έλα εδώ. Εδώ. Κάτι πάτησα, κάτι ακούστηκε Δεν είναι επειδή τίποτα, το χάλασα. Κράτα λίγο. Aujourd'hui. Μου κόψατε το βραδινό σήμερα. Θα στο βγάλω το αυτή. 2 ώρες υπομονή, Σούζι. Σουζί. Τώρα δεν Σούζι, μετά θα Σούζι. Τώρα αλήθεια θα βγάλουμε σήμερα χώρο night. Κοιτάξτε. Αλήθεια τώρα. Δεν παίζει ρε μαλάκα. Κοιτάξτε. Άσε μου. Έλα ρε μαλάκα. Κοιτάξτε τι παίζει, κοιτάξτε. Κάτσε αυτό το βλέπω λίγο να μην κάνει θόρυβο, δεν θέλω. Και εμένα δεν μ' αρέσει. Κάτσα να πάρω τηλέφωνο. Τι έχουμε αύριο? Τι έχουμε αύριο, καρδίτσα? Σάββατο. Σάββατο 14. Να μας πει ο Καρατζάς τι έχουμε αύριο. Αύριο νομίζω πάμε καρδίτσα. Πάμε ρε μαλάκα, ναι! Πάμε ρε καρδίτσα! Μπουριά, δεν θα έρθω. Πάμε ρε καρδίτσα, δεν θα πάμε. Καλά να περάσετε. Άκυρο. Πάμε ρε καρδίτσα, δεν θα πάμε τελικά, δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. ρε Άκυρο. παιδιά. Άκυρο. Δεν μπορούμε αύριο. Καλησπέρα. Αύριο event. Στις 4 η ώρα καρδίτσα. Όλοι unboxholics. Όλοι ρε. Fallout 4 στα 7 spots. 4 η ώρα στο κέντρο, εκεί είναι τα 7 spots. Εκεί στο... Πλατεία Λάπα. Πλατεία Λάπα. Στο κεντρικό πεζόδρομο, στην κεντρική πλατεία ρε παιδί μου της πόλης. Fallout 4 event, χαμός, δώρα, ιστορίες, αγκαλιές, φιλιά, λέκο, αγάπες. Και τέτοια. Συγγνώμη φίλε, κάτσε λίγο να παίξω. Όχι ρε χάζε. Όχι ρε χάζε. Χωρίς εσένα δεν πάμε ρε βλάκα. Κοίτα στυλ. Όχι ρε χάζε. Όχι ρε χάζε. Το μάτι. Όχι ρε χάζε. Το Βιετναμέζο να μην το δείξουμε στην κάμερα. Έλα λίγο. Έλα λίγο. Έλα Βιετνάμ. Παιδιά, σήμερα φέραμε. Ο Αλή έφερε κι άλλους εκεί. Από τις χώρες του. Ήρθαμε κι εμείς. Έχω κι εγώ Θέλω να γουρλώσεις τα μάτια σου. Γούρλωσέ τα. Μπορείς να το Μαλάκα δεν μπορεί να τα γουρλώσει ρε. Μαλάκα. Πώς κάνει. Δεν κάνει έτσι. Μαλάκα δεν μπορεί να τα γουρλώσει. Δεν μπορώ καθόλου. Μαλάκα τι Αυτό είναι είναι. πρόβλημα. Αυτό είναι όλο. Κουλή να σε ρωτήσω, έχεις πρόβλημα? Έχει. Από τότε που Απλά τα βλέπω 41 δια 9. Θα σας πω τι έχει γίνει ρε. ένα λάθος στα γεννησία. Έχει βγει μια φωτογραφία με τον Μι Γιάν Ταν. Ναι, μία. Από τη Razer, τον CEO. Το ποιο το Και Μίγιαν Ταν. και πήρα τη φωτογραφία. Μαλάκα το Μίγιαν Ταν βγήκε. Ακούστε. Και πήρα τη φωτογραφία και έκανα face swap. Όχι face swap, eye swap.
Δεν είχε διαφορά μεγάλη. Όχι, δεν είχε διαφορά. Τα μάτια του είναι πιο κινέζικα Από το Μι Γιάνγκ. από του Μι Γιάνγκ. Ναι. Είναι ψέματα. Μπορείς να Εντάξει, μιλάς μπορείς να καλά, φύγεις, εντάξει, μπορείς να μπορείς φύγεις να τώρα. φύγεις. Εντάξει, φτάνει, άντε. Μας κούρασες. Μας χωρίς πάρα πολύ. Τον πούλο. Λοιπόν, σήμερα τι θα γίνει. Επειδή ακριβώς αύριο το πρωί έχουμε πρωινό ξύπνημα και επειδή έχουμε Oculus Rift, καταλαβαίνετε, το live stream θα είναι σχετικά μικρό, βρε παιδί μου. Μικρό. Κάνα 8 χρόνια. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να το πάμε όσο μπορούμε να το τραβήξουμε, αλλά μέχρι ένα φυσιολογικό Μπορώ να το επίπεδο. τραβάω όλο το βράδυ. Μπάμπη, εσύ οι άλλοι θα σκάσει αν το πάμε Κάτσε παραπάνω. να σε χωρίσει η μπαμπίνα. Όχι, παιδιά. Η Σούζη, τα Τσούζη. Λοιπόν, κάτσε να πάρω τηλέφωνο εγώ τη Σούζη. Είναι Γαλλίδα η Σούζη. Από ένα Έχω χωριό. μια είναι, ρε. γκόμενα τη Σούζη, γουστάρει να τα τσούζι. Μη φανταστείς τρέλα μέσα σε τζακούζι. Aujourd'hui, Suzy, έχω τον μπαμπίνο εδώ πέρα, μαλάκα θέλει γαμισίμ. Ξεφτιστεί. Aujourd'hui, le collo, le pipa. Εκείνο το, le pipa. Ναι. Λεφλόκι. Le floki. Le mapa. Ah, l'estom. Il l'estom. Aujourd'hui, mon Dieu, il l'estom. Non, no katap. Non. Le pipe, no katap. No pipe. Aujourd'hui, Μαχαλή πίπ όμως. aujourd'hui, les fromages jeteurs, après du monde, toutes les mondes heures, les pipes, les mampés. Τι ώρα είναι, τι ώρα είναι. Λεμαπέλε κολέ. Αλλά- Λεμουνέ. Ο άλλος ψήθηκε. Κολέξες. Πες τι. Βάλε. Είναι σαν την ταβέρνα με τον Καρατζά. Βάλε. Βάλε. Κρέας, βάλε. Τρώω τα μουσια μου. Τι ρε, έγινε. μάνα. Γιατί έτσι. Προχθές ο Αλέκος είμαστε στους Καρατζά μέσα και σε κάποια φάση τον ακούμε. Έτσι. Παιδιά, όμως έτσι, ισχύει. Του λέμε ρε μαλάκα τι έπαθες. Και λέει μαλάκα σας έχει τύχει ποτέ να ρουφάς τη μύτη σου και να ρουφήξεις τριχά από τα μουσια σου. Ρούφηξε σου. Μαλάκα, ρούφηξα, μπορεί και ματόκλαδο. Μπορεί και ματόκλαδο. Ό,τι κι αν ήταν από τη Τι μύτη. έκανε, γλίστρισε έτσι και μπήκε. Μαλάκα αυτή πιο πολύ Μαλάκα, ρούφηξα εδώ πέρα τα μουσάκια κάτι, είχε τρίχες και έκανα έτσι και ρούφηξα τριχούλα ρε μαλάκα. Καλά που τη συντόνισες εσύ, μπράβο! Καρατζά κάνεις δουλειά εκεί, μπράβο! Λοιπόν, Σούζα τους έχει. 12. Άλλα 2 λεπτά θα παίξουμε μαζί και μετά θα πάμε να διασκεδάσουμε. Να πάμε. Λοιπόν, τι μπορούσαμε να πούμε με τα Aujourd'hui, παιδιά. les fromages jeteurs. Λε πίπια. Suzy le pipe. Le pipe, Suzy le pipe. le pipe de l'anal. Τελανάλ. Le pipanal. Πιπανάλ. Και τα Le δύο. pipanal. Πώς λέμε πίπα κόλλο, πιπανάλ. Ξέρεις πώς το λένε αυτό, το λένε αστουμάθ. Astumos. Αστουμάθ. Astumos. Αστουμάθ, Suzy αστουμάθ. Ο Aujourd'hui. Μπάμπης δεν Θα καταλαβαίνει. τη μάθ, εγώ. Λοιπόν, τι έχω σήμερα, έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6 παιχνιδάκια για το Oculus Rift. Κάποια είναι των 2, 3, 4, 5 λεπτών, τα οποία είναι horror τον αριθμό τον experiences. είδες. Ναι, τι, 3.000. 3.310 άτομα. Εντάξει, μπορούμε. Εντάξει, καλό είναι. Είναι καλό. Aujourd'hui. Είναι καλό. Aujourd'hui, 3.000. Είναι καλό. Έχουμε ακόμα 9.997.000 για να κατακτήσουμε την Ελλάδα. Το θετικούλι. Allez! Να φας τη... Allez! Να φας το πουλί. Να δώσω. Δεν ξεκινήσαμε και λαχάνια σαν ρεμάλα. Τι φωνή θα έχουμε αύριο στην καρδίτσα ρεμαλάκες. Ακαρδίτσες θα είστε. Ποιος θα ξεκινήσει? Καλησπέρα. Θες εγώ? Βέβαια, εγώ. Aujourd'hui. Βέβαια, εσύ. Moi? Βέβαια εγώ. Βέβαια εσύ. Μπερδεύεται, βλέπει τον Το εαυτό ξέρεις, του. το ξέρεις το ανέκδοτο. Ποιο? Μπαίνει Ξανθιά μέσα στο σπίτι της.
Αφήνει τη τσάντα της κάτω. Ναι, για πες, τέλειο, πες. Σταμάτα ρε. Αφήνει τη τσάντα της κάτω. Μπάμπη, έλα τα ακούεις. Αφήνει τη τσάντα της κάτω. Πάει προς το σαλόνι. Σε κάποια φάση ακούει κουδούνι. Πάει προς την πόρτα. Μείνε να ρωτήσω. Ποιος είναι? Στην πόρτα ακούει το κουδούνι. Και λέει η άλλη συγκάτοικός της. Εγώ. Και κάνει ξανθιά. Εγώ. Εντάξει, ήταν καλό. Ήτανε καλό, πείτε το ρε. Πού το κομμού του. Ήταν απέσιο. Αφεντικό να τον τυλίξουμε ένα χαλί να τον πετάξουμε. Το πρώτο παιχνίδι λέγεται αμύγδαλα. Πάμε! Πολύ ωραίο είναι. Αμυγδάλα, λογικά έτσι. Αμύγδαλα δεν λέγεται, αμυγδάλα. Στάσου, μίγδαλα. Άστα του λευκό. Μαλάκα, πόσο καιρό έχουμε να φορέσουμε όλους. Έλα. Αλήθεια τώρα. Έλα γάμο. Θέλω να μιλάς λίγο καλύτερα, δεν μου αρέσει ο τρόπος που μιλάς. Άνα, μπράβο, έχουμε και τον Αλέξανδρο εδώ πέρα. Θέλω να σέβεσαι μερικούς ανθρώπους. Δεν είναι πρέπον. Μισό λίγο. 3.500 άτομα, ρε. Εδώ. Έλα, φόρα. Έχω πολύ δυνατό το παιχνίδι. Τι έχεις πολύ δυνατά? Το παιχνίδι. Le παιχνίδι. What do you... What le παιχνίδι. What do you... Then... Έλα. Έλα. Πω μαλάκα, αλήθεια τώρα δεν θέλω να το βάλω. Δεν θέλω να το βάλω. Κι όμως θα το βάλεις. Μαλακίες κομμένες εδώ, έτσι. Όχι, μην αγχώνεσαι. Συμφωνία. Ορκίζομαι. Ομέρτα. Όχι, Ότι πάμε δεν- εσύ πάρε το χέρι. Ναι. Σε σένα θα κάνουμε μαλακίες. Ορκίζομαι. Εσύ πάμε. Μπάμπη, μην κοιτάς λίγο. Μπάμπη, μπορείς να μην κοιτάς λίγο. Έλα, πες. Ορκίζομαι ότι δεν θα Εσύ πειράξω και τον εγώ. αγαπημένο αδερφούλη μου. Εγώ Και και εσύ. εσύ. Μόνοι πάνω στη γη. Μπάμπη, γέλα. Μόνοι στη γη. Γέλα γάμο τη μάνα σου. Γεια από Κρήτη. Γεια σου ρε Κρήτη, γάμο του. Πάμε ρε Κρήτη. Θα έρθει και η ώρα της Κρήτης. Θα έρθει και η ώρα. Για event και όχι μόνο Κρήτη. Θα πάμε παντού ρε. Παντού. Και Ταγκανίκα πάμε. Αμάν, το θυμήθηκα τώρα. Α, ήταν τόσο χάλια. 3.539 άτομα. Θέλω print screen. Ρε, θέλω print screen. Πάμε. Πάμε ρε ομάδα. Ξέρεις ποιον θέλω να δώσω φιλιά? Στο σύχα μας αυτόν εδώ. Σε αυτόν εδώ, τον graphic. Είπε. Α, μας βλέπει. Οι μπλούζες είναι όλες από graphic, Είναι όλες graphic. Μου λέει, μου έδωσε μια μπλούζα που θα φορέσω αύριο στο event και μου λέει μαλάκα, ξέρετε θα σας δω. Σήμερα είμαι αραχτή, θα κάτσω κοιμηθώ αργά. Και Τώρα λέει, θα κοιμάται ήδη, ρε. όχι. Βλέπει κουρού ρε. Γεια σου ρε κουρού. Ξέρεις τι τον κάνω, 50 Πάω ευρώ. τελευταία στιγμή και του ζητάω μπλουζάκια, ρε. Τελευταία στιγμή. Και εγώ το ίδιο. Μία ώρα πριν το live stream τα Θα παίρνω ξεκινήσεις ρε μαλάκιο! Τι έπαθε αυτός? Παλιός καλεσάκης. Παλιός καλά Να στείλω φιλιάκι στον Ντάλα τον τέτοιο να Ποιον ρε. Ντάλα? Τον Ντάλα ρε, τον ψηλό. Το Θανάση. Ναι. Ωχ! Η σεξουλιάρα. Καήκαμε. Καήκαμε για απόψε, καήκαμε. Έλα. Στα μποκαΐκια. Τα κλειδιά. Όχι, καήκαμε. Πάρε το controller. Δεν... Έλα. Τι, ποιο κοντρόλερ. Να το Αλέκο controller το Αλέκο λένε. από τα γάμο. παλιά τα χρόνια. Λοιπόν, ησυχία τώρα. Πάμε. 3.607 ρεκόρ είναι αυτό. Δεν σκύβω εδώ. Δεν σκύβω εδώ. Σκύβει, φρε μαλάκα, πάτα κουμπιά. Δεν σκύβει. Χαλασμένο ηλεκτρονικό. Άλλο. Ας το λίγο σε μένα. Πες μου ότι πρέπει να κάνω αυτό. Όχι. Αλήθεια. Μπορείς και με το space. Τώρα αυτό μάλλον. Πάτα λίγο το space. Α, Θα είσαι σε συνδυασμό πραγμάτων. εσύ θα μου το πατάς, πάτα. Ησυχία ρε! Μην ακούω. Νελά, δάτσε. Μην τυχόν και ακούσω μυρμικοσκύλικου. Use the mouse wheel to switch from. Δεν μπορώ. Ρε, είναι θολωμένο αυτό. Ποιο είναι θολωμένο? Φτύσε λίγο και Λοιπόν, Καλύτερα. πίνω
Πίνω σουρωτή, αλλά δεν θα σας πω αν είναι καλό ή όχι. Να έρθει σουρωτή για να μας πληρώσει. Πίνω, αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν είναι ωραίο, αν μου αρέσει. Σάκη, τι κάνει, πάντα κάτι. Είναι άραγε ωραίο. Σουρωτή. Θέλω ένα φως. Press F to pick up. Αλέκο, σε βλέπω για ποντίκι πληκτρολόγιο. Έλα παλιγάρι μου γλυκό. Πάμε. Έλα. Πάτε. Ποντίκι είναι αυτό. Πληκτρολόγιο είναι αυτό. Εδώ είναι το F. Και εδώ είναι το Ace Ashudu. Εντάξει. Άντε πουλάκι μου γλυκούτσικο. Άντε. Άντε μη φύγει τίποτα. Αμάν. Πάμε. Όχι, τη γαμίσαμε ρε. Έλα, μίλα καλύτερα, μην μιλάς έτσι. Δεν ξέρω αν είναι νόστιμο. Όχι παιδιά μου! Και εγώ θα χρειαζόμουν ένα κουβά από αυτό. Μπαμπή, ψυχή έλεγε. Τώρα παίρνω τον Μπαμπή, τον Αλέκο να τον κάνουμε λίγο. Και τώρα τι κάνω? Στην αφήση να αφήσουμε όλοι μου. Press F to interact. Τι να κάνω γάμα του πουτάνα του! Το φως ρε μαλάκα, το φως. Νεόφυτο το λέγανε το παιδί, σε ευχαριστούμε νεόφυτε. Άντε τώρα να ξαναπιάσω, πού είναι? Έλα, θα σε καθοδηγήσω εγώ αφεντικό. Να το πω, εδώ ποντίκι. Πιάσε. Αφήστε με! Καήκαμε κι απόψε, καήκαμε. Μες στα πουλάγια κυνηγήκαμε. Γιατί ακούω κάτι τώρα, τι ακούω? 3.731. Το μουνιού το παιδί. Αυτός θα του σκουφάνει ρε, το χαμηλώνω λίγο. Άγα η μητούλα μου. 3.731 ρε μάλλον. Πού θα φτάσω? Δεν θέλω πιο ψηλά, έχουμε πρόβλημα. Δεν θα μπορούμε να βγούμε έξω στην κοινωνία. Θα ντρέπομαι να βγω. Θα κρύβομαι, θα βάζω μάσκα. Απα! Τι λέει? Lighter. Από εδώ δεν σκαρφαλώνει αυτό. Τι κάνει? Ανεβαίνει. Ανεβαίνει ρε μαλάκες μου, ανεβαίνει μαλάκες! Αγαμίσου! 4.108 αλήθεια. Μην κάνετε μαλακίες τώρα, μην κάνετε μαλακίες τώρα. Δεν είμαστε μαλάκες, κάνουμε μαλακίες. Δεν ανάβει φως. Κοίτα το νούμερο, κοίτα το νούμερο. Αγαμίσου! Ρε μαλάκες, θέλω λίγο... Εντάξει, έδωσες και χέρια ρε μαλάκα. Έλα, δεν πειράζει, εντάξει. $4.229. Σουρωτή δεν ξέρω αν είναι νόστιμο αυτό που βγει. Ανεβαίνει η απορία μου. Δεν έχω ιδέα αν μου αρέσει ακόμα. Δεν έχω αποφασίσει. Παιδιά, είναι και η τύλη μας, είναι η τύλη. Αγαμίσου ρε μαλάκες τώρα! Τότε! Ποιος ήταν αυτός? Τι είναι αυτό, μετρό? Πάμπη, αυτό ήταν μετρό. Θέλω screenshot, τα νούμερα. Lighter που έχει ρε μαλάκα, αυτό είναι το ψηλό. Αυτό είναι, ρε, τι θες? Όπα, ακούγονται κάτι, ακούγονται τέρατα σαν και από σκιά. Ποιο δεν και δεν το είδα. Ποιο Ποιο και δεν το είδα, κάνω τη μάνα σου! Νάτος! Δες το ρε μαλάκα! Μαλάκα, τι Πώς θα φύγει αυτή η μαλακία τώρα! τι είναι. Δεν ξέρω τι είναι! Πήγαινε. Έκλεισε και την πόρτα τώρα. Δεν πάω! Τι την κλείνει? Ποντίκι! Ποντίκι, περίμενε να πάω να φέρω ένα στο αποθήκη. Μαλάκες, το είδατε! Το είδατε σβουράρι! Δεν μπορώ να κάνω τίποτα! Σβουράρι. Νάτος! Καλά είστε μαλάκες! Είσαι μαλάκας τείχο! Τύχε! Ναι είμαι! Ούγα μου τη μόνα σου τόσο αληθινό είναι!
Δέστονα! Δεν το πιστεύω. Με είδε! Πες μου ότι με είδε τώρα! Μαλάκα σε είδε, φύγε. Φεύγω! Πώς το φύγω! Δεν φεύγω! Δεν φεύγω! Δεν φεύγω! Μαλάκες, πες μου ότι με είδες. Κάστε λίγο. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα μου? Έρχεται προς τα εμένα! Έρχεται προς τα εμένα! Μην πας. Δεν πάω, θα πάω. Πώς πας? Μαλάκα μου. Έχουμε και μεταφραστή εδώ. Translator, coordinator. Όχι ρε μαλάκα. Αυτό τον είναι να φύγει. Δεν ξέρω πού το... Με το F, Αλέκο εδώ, με το F αναγνωρίζεις τη βουλίτσα. Ναι, εντάξει. Μπράβο, βλάκα. Και τώρα πού θα πάω, θα το πλησιάσω τώρα αυτό? Ω το μουνί. Μη βρίζεις ρε μαλάκα στο stream. Συγγνώμη, ω το Ξέρεις, εδίο. Ω το εδίο. Στο stream μου δεν θα βρίζεις. Σάκη, σχάστε, Μαλάκα. Έτσι, κοίτα λίγο έτσι. Δεν θα βρεις στο stream μου, μαλάκα. Πάτα ποτέκια! Φτάνει μαλάκα! Πότα ποτήχια! Πότα ποτήχια! Αγαμίσου κι εσύ! Πέταξε και ένα σαλάκι. Περιμένετε λίγο ρε μαλάκες. Μαλάκα, τόσο αληθινό. Αληθινά. Καλέ, είχα ξεχάσει πως... Πότα ποτήχια! Τελειώσει το stream. Καληνύχτα. Σουρωτή ακόμα δεν ξέρω τι είναι. Είναι καλή, δεν είναι καλή, δεν ξέρουμε. Είναι καλή. Ξέρουμε αν είναι καλή, δεν ξέρουμε, δεν έχουμε ιδέα αν είναι καλή. Λοιπόν, ναι. Σκουπίζω το Oculus. Αυτή η μαλακία και να την πλησιάζει λίγο, σε ακολουθεί. Τι λες βρε παιδί μου? Βγήκε. Γέννησα! Άντε να μας δείξει. Σκούπισε με το! Τι είναι αυτό το κατάμαυρο? Του ευτύχει Τι το αυτό που παιδί! βλέπω, γιατί βλέπω τα FPS εγώ τώρα. 3.000, να σου πω λίγο. 3.462. Της πουτάνας γίνεται. Ο Πάο Λαγκάι. Βέβαια. Τους πουτάνα γίνεται. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Σάκη, τα FPS τα βλέπουν τα παιδιά. Τα βλέπουνε, ναι. Πώς θα γίνει να φύγει αυτό? Και αυτό γιατί είναι μπροστά μου έτσι εδώ ρε μαλάκες? Αλέκο, τι την είδαμε, πολύ αναρχικός και έτσι. Για σε παρακαλώ, χαλάρωσε. Καλά σε λέει. Πού βρισκόμαστε? Αυτό εδώ το FPS μου τη δίνει και αυτός ο αναπτήρας. Κοίτα, άμα πατάς συνέχεια Σιγάρο κουμπιά, πήγαινε να ανάψει ρε. με κάποιο φεύγουν αυτό τα FPS τώρα. Με το άσο. Το άσο, το 2, δεν ξέρω. Το πενάλτι, το διαιτητή. Το ένα έφυγε. Ναι, τα FPS όμως, αγάμισου. Πρέπει να κάνω interact αυτό αν θυμάμαι. Μην κάνετε θόρυβο με το φαγητό και μου αποσπάθετε, προσοχή. Μετά ήταν. Μπήκε ο Ηλίας. Αυτό είναι μπροστά μου, πρέπει να έχει φάει ένα bug, δεν μπορώ, με ζαλίζει. Αγάμισου. Μη βρίζεις ρε μαλάκα στο Καλά, στυλ μου. συγγνώμη, αγάμισου. Γεια σου θα λες. Φιλιά στον Ηλία. Τον αγαπάμε. Ηλία ρίχτω. Γεια από καρδίτσα. Έλα ρε μαλάκα. Το αυτοσηκώνει. Αυτό δεν ανεβαίνει γάμο ότι... Γεια σου ρε καρδίτσα! Προς στιγμή τρομάζω κιόλας. Αυτό δεν ανεβαίνει τώρα ρε, κάπως είχα ανέβει. Το Στρατούλη, γιατί δεν του λέμε γεια, λέει ο Στρατούλης. Δεν ασχολούμαστε. Δες μαλάκα μου. Α! Πρέπει να κοιτάω πάνω ρε μαλάκες. Κάτι πάτησες και εντωμεταξύ και τα FPS δεν φεύγουν. Άμα είσαι με πάσο όμως έτσι. Κάντε λίγο ησυχία τώρα να μπει στο κλίμα. Αφήστε τον να ξέρει. Ναι, όμως δεν γίνεται ρε μαλάκες μου. Είναι μπροστά μου αυτό το φως. Δεν πειράζει, μήπως ο αναπτήρας σου δώσω. Εδώ είχα τρομάξει κάπου. Προχώρα.
Κάπου εδώ, ναι. Ήταν λίγο πιο εκεί, δίπλα από την ταμπέλα κόμπι. Κατάλαβες, από εκεί που στρίβεις για να πας στο σπίτι. Αγαμίσου μαλάκες μου! Λες και το παίζουν όλοι μαζί ρε. UH Manos. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. ευχαριστούμε, φίλε. UH Mano. Πάρε ένα μεγάλο thumbs up εσύ, ολόκληρο δικό σου για σένα, αγάπη μου γλυκιά. Προχώρα τώρα. Μαλάκα. Πώς κάνω interact ρε? Με το το F F. έλεγε, αλλά δεν δουλεύει το σύστημα. Χαλασμένο είναι, ηλεκτρονικό. Το 50 Μήπως, πίσω. να το, πάτα του. Τώρα το άνοιξε. Μαλάκα το Όχι πρόσεξε. μαλάκα μου, να το πάλι ρε. Κλείστο. Περίμενε λίγο. Θολώνουνε ρε, που είμαστε δρομένοι. Πάτα λέει Ctrl F, ισχύει. Μαλακιά θα κάνει. Όχι. Με κάποιο τώρα το βγάλαμε. Πρέπει εγώ να την έκανα τη μαλακία, Κάτι πάτησες τώρα, αλλά άστο, μην το... Συνηθισμένα πράγματα, μην τα χάνεις. Πού είναι αυτός? Τώρα πρέπει να ανοίξω τις βαλβίδες τώρα, Και τώρα πώς θα γίνει ρε μαλάκης τώρα, αλήθεια τώρα. Όσο είναι αυτός, μην τον πλησιάσεις τώρα, μην πας ακόμα. Τη βαλβίδα θέλω να δω άμα ανοίγει ρε μαλάκα. Δεν ανοίγει αυτή η βαλβίδα. Γιατί πας από πίσω του και δεν πας? Ρε πήγαινε στη βαλβίδα, δεν πάει στη βαλβίδα. Δεν πήγα, Δάνα. Γιατί σταμάτησε η μουσική, γιατί σταμάτησε η μουσική. Μήπως δεν είναι μόνο ένα? Να φύγω. Ή να μείνω? Interact. Α, βαλβίδα. Τι άνοιξε, κάτι άνοιξε. Να το, αυτό άνοιξε πίσω μου. Μπράβο ρε Αλέκο. Κλείστο. Πού σου ρε μάλι. Ναι, με την πόρτα κλειστή, καταπακτή ολόκληρη κλειστή, τους μάγκα. Έτσι κι εγώ είμαι μάγκας. Ο αναπτήρας φαίνεται και σε εσάς έτσι μπροστά. Ναι. Ναι, Εγώ θα όχι. ανάψω τσιγάρο τώρα. Αυτό είναι ανοιχτό να φανταστώ. Εγώ το έκανα αυτό το θόρυβο. Πώς γίνεται αυτό? Ο άλλος λέει είναι το πρώτο live stream που βλέπω. Περαστικά φίλε, δεν έχω τίποτα. Καλά να πάθεις. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες στην κόλαση. Welcome to hell. Το είπα καλά μπάμπι. Yes, sir. Έλα Λέσκι. Όχι αμύση ρε μαλάκες μου, σταματήστε τώρα τώρα. Σέλωνε ρεφτά, σε ευχαριστούμε φίλε. Πάρε ένα thumbs up και εσύ να έχεις αγόρι μου γλυκούτσικο. Πες μου. What's your dog's name? Yes, it is. Α, έστω σαν αναπτήρας, όχι αρχίδια. Έλα. Όχ, δεν ανάβει. Πρέπει να πατήσεις κάποιο κουμπί. Πού? Δεν έχει κάτι. Δεν έχει Πού κάτι. Άστο λίγο να δω κάτι. Δες αν έχεις διπέλαιο αναπτήρας. Τι κάνεις. Lighter. Εγώ το έκανα. Τι Έλα, κάνεις πιάστε, τώρα? πιάστε. Έχει τίποτα κάτω εδώ, κάμια βαλβίδα. Σάκη κάνει πως με ξέρεις, μπας και γαμίσω σήμερα. Το ξέρω πάρα πολύ καλά φίλε Νάδα μου, αυτόν που είναι και δίπλα σου. Τι συζητάμε τώρα? Αδελφός, Εγώ στη θέση σου με αυτόν εδώ θα έκανα παιδιά. όλη τη νύχτα σαν τα κουνάδια. Όλη τη νύχτα θα ανταλλάσσαμε σωματικά υγρά. Μη βρίζετε Μην έτσι. βρίζετε έτσι, δουλειά δεν είναι. Πάρε ένα μπετόνι από τα σωματικά μου υγρά. Τι θα γίνει ρε Αλέκο, θα παίξουμε κανένα παιχνίδι? Ναι ρε μαλάκα, θα βρεις τίποτα ή θα γυράζει τον αναπτήρα σαν άστεγος μέσα στο τέτοιο? Βάλε και μια φωτιά. Εδώ έχει κι άλλη πόρτα. Να το. Interact φίλε, δεν είναι πόρτα. Πάτησα. Κάτι θέλει εδώ, κάτι θέλει να κάνεις εδώ. Ακολούθησε Το φως. Τι είναι αυτό ρε? Χαιρετίσματα από Λάρισα. Κάτι ρώσικα γράφει. Τρίζενιάζω σκρίσκα γενιάτ κάτι μποτκαλάτα. Δεν δουλεύει. Κάτσε καλά. λίγο. Δεν φεύγουνε. Τυφλός ρε. Πώς θα κάνω τώρα? Ξέρεις ότι έχεις και φακό έτσι? Ναι, αυτό τι είναι, πού είναι ο φακός ρε μαλάκες? Ο φακός. Ναι. Πρέπει να πατήσεις νομίζω να τον επιλέξεις και F. Lighter. Με ποιο? Με το space, όχι με το space key. Όχι. Χαλασμένο είναι. Μάλλον δεν το πήρα ρε. Άλλο πληκτρολόγιο έχω. Μήπως παίζουμε με άλλο πληκτρολόγιο το γύρο?
Άρα εδώ δεν ανοίγει να φύγω ρε μαλάκες. Ναι ρε Αλέκο, φύγε. Φεύγω ρε. Φύγε. Φεύγω ρε. Α, πού μπήκα, δεν έχω πάει εδώ πέρα, μάλλον θα χεστώ τώρα. Ήδη με μύρισε λίγο αφεντικό. Κάτι έκανες. Τίποτα. Ακούγονται θορύβια, ακούγονται πράγματα, ακούγονται διάφορα πράγματα. Ο άλλος λέει πάτα Alt και το κουμπί δίπλα από το F3. Δηλαδή Alt F4. Αχ βρε τι έξυπνο παιδί είναι αυτό βρε παιδί μου. Αυτό το παιδί είναι πολύ έξυπνο. Είναι πολύ έξυπνο αυτό, είναι πολύ έξυπνο. Από αυτό τρομάζω ρε μαλάκα, από αυτό τρομάζω, από αυτό το σύχαμα. Από αυτό το σύχαμα. Ακόμα δεν ξέρετε μεταξύ αν μου αρέσει. Δεν είμαι ακόμα σίγουρο. Να σου φέρω ακόμα ένα κουτάκι. Μπορεί και να μην είναι ωραία, μπορεί και Πρέπει να να είναι πολύ. ρευτείς για να το καταλάβεις. Πού μπήκα ρε μαλάκες, πού μπήκα μαλάκες μου, πού μπήκα μαλάκες μου. Πού μπήκες ρε μαλάκα μας. Δεν ξέρω. Σταμάτησε η μουσική εδώ κοντά θα γίνει μαλακία. Να τη μαλακία έτσετε. Μη φωνάζεις, τρομάζω από σένα ρε μαλάκα. Εγώ προσπαθώ να είμαι προπονημένος. Θα γίνει τώρα. Τι είναι αυτό. Τώρα πρέπει να φύγω θεία, Ποιος είναι ένας Σούλης Κάπα, λέει Μπάμπη Αλάνη, Ζωάρα κάναμε μαζί στη Φλόρινα. Σούλης Κάπα. Σούλης κάπα. Ποιος ήθελε Σούλη κάπα. Κάνα σύχαμα θα είσαι κι εσύ. Για γράψε μου κανονικά το όνομά σου να δω ποιος είσαι. Να κλαίμε μαζί. Να μάθουμε ποιος είσαι. Δεν την έχω πάρει αυτή τη στροφή, πρέπει να... Πες μου Κι όπως τα παίρνω τις τροφές έτσι αντέλεις. Χωγό. Ακαμήθητε ρε μαλάκες, ξεκολλάτε λίγο από τη ζωή σας, IMR question, πάρ' το. Φάτο. Φάτο το thumbs up, όλο δικό σου είναι. Το θέλες, το άξιζες. Το κυνηγούσες από πριν. Σε ευχαριστούμε φίλε. Τώρα ξέρω που ήρθα πάλι. Να είσαι καλά, τι χρωστάμε. Ξέρω που ήρθα πάλι. Δεν ανοίγει αυτή όλη. Αλέκο, λίγο μη φωνάζεις μαλάκα. Έχουμε μια παράξενη ανισορροπία στο μικρόφωνο. Εσύ ακούγεσαι υπερβολικά. Εμείς ακουγόμαστε σεξουαλικοί. Βασικά, κυρίως. Η Αλίνα ήταν αυτό. Νάτος, φεύγω. Φεύγω. Ναι, πήγαινε. Όχι, την έκλεισα, μαλακία έκανα. Τώρα από πού να πάω, πείτε γρήγορα, πείτε. Από εκεί. Πείτε, πού. εκεί. Από πού είναι εκεί. Από εκεί, εδώ. Από εκεί, Αλέκο, από εκεί. Ναι, από εκεί άλλα πράγματα. Όχι από εκεί. Από εκεί, από την άλλη. Από εκεί. Άνοιξε πουτάνα, άνοιξε πουτάνα. Άνοιξε, δεν ανοίγει, μαλάκα φεύγω. Από εκεί. Πάνε. Πάνε έτσι από πίσω. Πάνε από πίσω. Κάτω Φύγε εσύ, οδήγα. Πήγε εσύ οδήγα λέει. Πάτα τέρμα το κότσι. Οδήγα. Τρέχω. Πάτα το μακλάκι, πάτα τους μαλάκες. Μας γάμεις τρεμάτι. Έλα μωρό. Τι κοιτάς εκεί. Φύγε. Έλα, πάρ' το τιμόνι, πάρ' το. Πού είναι, δεν το πιάνω, ποιος εσύ. Πάτε το F, έρχεται. Πάτα. Ρε μαλάκα. Πάτα το F έλεγε. Μαλάκα, έλα θα το βγάζαμε ρε ηλίθιε. Όχι, δεν το κάνω εγώ αυτό, όχι. Δεν μπορώ να με κυνηγάνε διάφορα τέτοια πράγματα. Λίγο νερό μπορώ να έχω. Πάλι θα παίξεις. Λίγο συγχυστήκαμε, Όχι, δεν θα παίξω, τελείωσα. Φύγε, θα παίξω εγώ. Εγώ που μπορώ. Γιατί με αφήνετε τελευταίο, κάτι νιώθω ήδη στη ραχοκοκαλιά μου. Γιατί κάνεις έτσι όμως ρε φίλε. Ρε φίλε, δεν μπορώ να με κυνηγάνε τέτοιες μαλακίες να πούμε. Δεν θα συγχύζεις. Δεν θα το συγχύζει. Τι το έκανες εδώ βρε μαλάκα. Λίγο νερό, 2 ντεπών.
Ποιο να βάλω τώρα? Τυχαίες που είσαι ρεαλέκο υπό άλλους. Ναι ρε, έλα μπες στο Oculus Rift. Πού είναι η κάμερα, εδώ κοιτάμε. Λοιπόν, έλα μπες εδώ στο Oculus Rift να σε κυνηγάει αυτή η μαλακία με ακουστικά. Έλα. Α, ένα ποτήρι νερό. Έλα, νωρίτερα. σε ευχαριστώ. Ένα ποτήρι νερό του φέρε. Έτσι το πίνει η Λίζα από το χωριό μου το καφέ. Έτσι ακριβώς. Και μετά ξέρεις τι λέει, αχ βρε, με μια καλή τύχη βρε στρατεία βρε το παιδί βρε. Να το χάλασε το ηλεκτρονικό, τελείωσε. Αυτό είναι experience, δεν παίζω, κάθομαι, αράζω, χαλαρά είναι. Μαλάκες μου, μαλάκες μου. Το κεφάλι μου, κάνε με λίγο έτσι το σβέρκο. Σβέρχο έχουν τα γελάδια, εμείς έχουμε αυχένα. Δώσε. Όχι τόσο μπάμπι, όχι τόσο μπάμπι. Μεταμόσχευση. Δώστε μου πληκτρολόγιο. Τελείωσε. Μόνος μου είμαι σε αυτόν τον κόσμο. Εντάξει, φαίνεται το OBS αλέκο κομπλέ. Μαλάκα, είμαι στον αέρα, είμαι στο διάστημα. Φαίνεται το OBS κομπλέ. Ας πούμε τώρα τι κάνεις. Press S to enter the nightmare. S γάμο. Μαλάκα, τι να... What nightmare? Σταμάτα. Σταμάτα. Μαλάκα, πήγες όλο σπίτι τζάκι έχει, κανένα λουκάνικο να πετάξουμε πάνω, Τώρα κάθεσαι εσύ, δεν πρόκειται. Όχι, αυτό δεν το θέλω, εγώ έτσι να... Υποφέρει το παιδί, υποφέρει. Κρίμα είναι, δέστε το. Υποφέρει. Μα... Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μήπως να το έπαιζα εγώ αυτό. Θα τη ρίξω άμα το παίξω. Ξέρεις, Να το παίξω εγώ. είμαι καμάκι Ψεύτικη είναι. από την Καλαμάτα. Στη Καλαμάτα είμαστε και πολλοί άντρες. Τι είστε στην Καλαμάτα? Όχι όλοι. Look left. Έκλεισε πόρτα. Έφυγε το κομμενάκι! Αλέκο, λίγο το καλώδιο, προσέξτε γιατί εδώ έχω τυλιχθεί. Όχι έτσι. Μαλάκα, και σάπ έγινε! Και σάπ έγινε! Μαλάκα, τι έπαθες, Φώτης από Λαμία. Ευχαριστούμε Φώτη από Λαμία, να είσαι καλά αδερφέ. Καλά τον Αλλά να σου πω κάτι, αν να μας γαμίσει τον αδερφό μας, φιλαράκι άστρο, δεν είναι. Φίλε, κομμένα, έτσι, δεν είναι. Μαλάκα, πάρτε μου εδώ. Τι έγινε ρε Σάικο. Το Το κομμενάκι. Πιάστε συζήτηση. Βάλε ένα τέριψο να πιει. Καλησπέρα. Γαμέσου! Γαμές του Κρίστο, Τι φοβάσαι, μη σου φύγει κάτι από το στόμα. Μαλάκα, είναι τόσο αληθινά. Είναι τόσο αληθινά όλα. Κολάρα! Συγγνώμη Αλίνα. Να, δεν τη φτάνω. Προσπαθώ. Να, το έφυγε. Σκοτίνιασε.
Φοβάμαι να γυρίσω πίσω. Στα πόδια μου είναι! Άντα στα πόδια σου μαλάκα! Κάμε σου μαλάκα! Μαλάκα! ΣΥΡΙΖΑ έφυγε το τέτοιο Μαλάκα ήταν τόσο αληθινό αυτό που βίωσα! Στα πόδια μου είναι και σκάω από τα πόδια του. Καλά δεν παίζω με μαλάκα Πολύ μπροστά είμαι ρε μαλάκα εγώ. Παραλίγο τον Παραλίγο. Κάθε Δευτέρα στο σχολείο. Σάκη θέλει τέτοιο ποκωδικοποιητή τηλεόραση. Δεν παίζει. Ω! Μουνάκι! Μουνάκια! Και σε κούκλα καλή. Φωλιά έχουν! Ω! Τι κάνεις ρε μαλάκα? Μαλάκα βγήκα έξω. Μαλάκα τι αληθινά φαίνονται τα άστρα το φεγγάρι. Μαλάκα κοίτα τι αληθινά φαίνονται. Μαλάκα, μαλάκα. Κούλι αυτό θα σου βάλω μετά. Αυτό θα στον βάλω μετά. Μαλάκα κάτι γαμέτου. Μαλάκα δεν είμαι καλά. Μαλάκα δεν είμαι καλά. Παιδιά είναι τόσο αληθινά. Είναι τόσο αληθινά. Μαλάκα της πουτάνας γίνεται σε αυτό το σπίτι. Μαλάκα καλά είπα εγώ, ωραίο παιχνίδι έπαιξε. Μία άστο. Μαλάκα το είδα. Don't touch me. Χαρήκα πολύ για την νόη. Κάτι έχει πίσω, είναι σίγουρο. Κάτι ακούω. Ω μαλάκα. Μαλάκα είναι και ανάπηρη. Ω, το τέλειο. Δεν μπορεί να πάει πουθενά. Έλα εδώ. Τι μου το βάζεις στο κουτί, τι να το κάνω! Με τηλεόραση! Την αντάλλαξες με. Σάκη εδώ πουλούσε τον παταγκάζι μωρή ανάπηρη. Κάτι μπορεί ανάπηρη. Έλα, δώστε. Μάνος από Λαμία, ευχαριστούμε πολύ. Έχει μια γαμάτη μουσικούλα. Όταν θα εμφανιστεί κάποιος γραμμάτης μπροστά σου, σε πω εγώ. Τελείωσε Σάκη, έλα ηρέμησες. Συνελφέ, μπορεί να ηρεμήσεις. Σάκη κάτι λίγα. Επανήλθε από το Matrix, ήρθες. Καλησπέρα. Εμείνου. Παιδιά, εγώ ένα πράγμα έχω να σας πω. Το χάσαμε το κομμενάκι. Κοίτα και ανάπηρο. Δηλαδή να μην το χτυπήσεις. Σου παρακαλώ. Μαλάκα ήταν πάρα πολύ ρεαλιστικό, ρε. Ξέρεις τι γραφικά. Φίλε, αυτό θα σου βάλω μετά. Δεν εννοώ το Oculus. Το παιχνίδι του Oculus, τίποτα από όλα. Δεν κάνεις για τίποτα. Δεν σου λέω. Κουλή. Το αγαπημένο μου τραγούδι ξέρεις ποιο είναι. Το Μάμα Θήτα. Για ξύνε το κόλος μου, ρε μαλάκα. Θα παίξω μπαμπής. Να παίξω άλλο ένα μικρούτσικο. Εγώ να παίξω μπαμπής. Το μπάμπι θέλω να τον αφήσω για το τέλος. Βρε, ας τον μπάμπι να παίξει. Πάει φωνή μου, ρε, αύριο στο event τι θα Λοιπόν, είμαστε? ακούστε ποιο θα παίξει τώρα ο Μπάμπης. Με νοηματική. Ακούστε. Έτσι θα κάνεις, κοίτα.
Θα κοιτάξω τον Ακούστε. Ο Μπάμπης θα παίξει το Doors of Silence. Το οποίο ακόμα χτυπάει η καρδιά μου. Ηρέμησε. Εσένα χτυπάει η καρδιά μου. Δεν ξέρω ακόμα αν είναι καλή σου. ότι έχει γίνει ούρα πλέον. Θα δούμε αν είναι καλή. Ανάλογα στο επόμενο stream μπορεί να έρθει και να πω την νόστιμη σου ρωτή. Λοιπόν. Να παίξει ο Μπαμπής. Τι έχασε λέει ο Gamers Pro. Doors of Silence έχουμε παίξει εμείς. Αλλά ακούστε. Βγήκε update, καινούριο SDK και λέει το παιχνίδι είναι αρκετά όχι αναβαθμισμένο, αλλαγμένο, έχει άλλα jump scares, έχει updates, έχει άλλο ending κτλ. Ναι. Αυτό θα Είναι μπορούσε για να τον παίξει ο Μπάμπης. Ναι. Αυτό. Κατάλαβα. Να βάλω Doors of Silence. Ναι, βάλε Doors of Silence. Σαν τέτοιο από Τώρα συγκρότημα το- μ' ακούγεται. Το τι silence θα είναι αυτό θα το δούμε. Λοιπόν, έλα, παίξε. I cut. He cuts. Να cut. Να του cut. He cuts. Je suis aujourd'hui, il cuts. Έρχομαι. Όχι ρε χάσε. Περίμενε Μπάμπη, θα στο βάλω εγώ. Βάλ' το μα εσύ φίλε. Με τον φίλε. Στο τετράγωνο. Πολύ φασαριακά μου πίσω, ρε. Εντάξει. Ρε μαλακά, πολύ φασαριακά μου πίσω. Κάστε. Ένα βουητό πίσω. Εγώ θα κρατάω τίποτα ή όχι. I cut the tip. Παίζω. Βλέπετε εμείς να φωνάζουμε. Πρέπει να πατήσω άλλα πληκτρολόγια. Περίμενε ρε μαλάκα και εγώ μου αρέσει που Περίμενε το δίνω και στον εσύ, ανάπηρο τώρα. Μπορείς να μιλάς λίγο καλύτερα, δεν μ' Άντε αρέσει. σκάσε. Δώστε γκάζ μωρέ ανάπη. Γεια σου ρε στρατάρα. Right trigger. Θέλει να ανοίξουμε το controller καταρχάς. Περίμενε χοντρούλη. Εντάξει περιμένω. Έλα. Ναι, φέρ' το. Take the controller. Μαλάκα, πού πάω. Γιατί πάω από εδώ. Πες μου. Έλα. Μαλάκα να την ανοίξω. Φάιλ το κλειδί. Βρήκα το κλειδί. Πού το κλειδί ρε μαλάκα. Μπαμπή, πήγαινε. Μ' αρέσει και εγώ να σε βοηθήσω αγόρι μου. Πού στο μπούτσα είναι το κλειδί. Κάτσε. Το κλειδί είναι μέσα στο τέτοιο. Εδώ ευθεία πήγαινε. Ευθεία. Open, πάρτο. Να το κοιτάς θέλει, μπράβο. Εντάξει. Πήγαινε άνοιξε την πόρτα τώρα. Δεν έρχομαι, όχι! Πήγαινε. Φώτα έχει. Lights. Γιατί παίζει τέτοια μουσική. Φώτα δεν έχει. Πήγαινε ευθεία, Μπάμπη. Εντάξει, τι λέει. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν θέλω κλειδί. Ω, μαλάκα. Τι έγινε! Ρε! Τι έγινε!
γιατί δεν φαίνεται εδώ πέρα. Show me. Μαλάκα, πού πάω? Μαλάκα, νεράκι. Νεράκι. Νεράκι, πού πάω? Φώτα δεν έχει. Μαλάκα. Ωρε μαλάκα. Γιατί έχασα το φως? Κάτι εδώ είναι. Πάπη! Πού είναι? Με κατάληψαν! Φύγανε! Πού τι? Ελάτε δίπλα μου, δεν μπορώ μόνος μου! Ελάτε σας παρακαλώ. Θα με καλό παιδί. Μου είχε παπίνο μου, για γορίλα μου. Καημένο! Τόση ώρα μόνος μου ήμουνα. Είσαι πάνω από 10 λεπτά μόνος. Σόλο το έκανε, σόλο. Σόλο live stream ο Μπάμπης, δικός μας. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Και εσύ αφεντικό ρε πούστη. Έλα, πάμε να το τελειώσεις αυτό. Μαλάκα. Κάτσε λίγο. Πολύ. Find the safe room, λέει. Πήγαινε Μπάμπη, τις βρήκες τις κούκλες? Όχι. Κάτι με τρόμαξε και εξαφανίστηκε. Σε φαγητό κάτι. Θα του χώνω στο στόμα. Θα του χώνω στο στόμα. Φώτα έχει εδώ. Με φώτα. Με φώτα. Θα το κάνω, θα το τσιμπήσω. Θα κάνει και θα το τσιμπήσω. Χαλβάτερ! Τι timing ήταν αυτό ρε μαλάκα. Δεν το χάλασε όμως. Δεν το χάλασε αλλά... Χάλασε Μπάμπη, σε τρομάξαμε. Τι timing ήταν αυτό ρε φίλε. Το νερό αρχίζει βαθαίνει. Πήγαινε Μπάμπη ευθεία. Εγώ να κάτσω εδώ να φύγω, τι να κάνω. Μαλάκα το βλέπεις απέναντι. Τι είναι αυτό? Έχω και σαλάκια. Ούτε πίσω πάω, ούτε μπρος πάω. Πού να πάω? Πήγαινε πίσω. Πήγαινε πίσω. Πήγαινε. Άνοιξε η πόρτα. Η πόρτα δεν ανοίγει. Πήγαινε πίσω ρε, πίσω πήγαινε. Πίσω Εκεί, καλά πας.
Τον ένιωσα, θα έτρεμε. Κάτσε καυτερό, Αλίδα την καυτερή. Παιδιά, πού φάγα το μεσημέρι. Σε παρακαλώ. Το μεσημέρι έφαγα μια πάρα πολύ καυτερή πιπεριά. Θα το βάλω στο στόμα. Θα τον κάνω και καλά τεστ γεύσης. Πού πάω ρε μαλάκα? Γιατί δεν έχει φωτάκια εδώ? Τι έγινε? Πού? Τι έγινε παιδιά? Πέφτεις. Δεν ξέρω μάλλον. Μαλάκα, έχει γούστα να το κόλλησες. Εγώ? Μπάγκα ρε, αλήθεια. Μπάγκα ρε μαλάκα, μπάμπι. Από τις φωνές του. Μείνε εκεί, μείνε εκεί. Μπορείς να το πας γρήγορα μέχρι εδώ? Θα το πάω αφού είμαι αλάνι. Περίμενε. Ωρε μαλάκα. Ζωμός με έφυγε. Κάτσε. Μισό μπάμπι. Βλέπεις? Ναι. Έλα, εντάξει τώρα. Πήγαινε το γρήγορα μέχρι εδώ. Φέρτε και κανένα γλυκό, να το κάνουμε τεστ γεύσης. Τι έγινε, γιατί έχασε το φως μου? Δεν βλέπω τίποτα παιδιά. Φέρε μου και κανένα γλυκό. Φέρτε άλλα γλυκά. Φέρτε γλυκά διάφορα να τα δοκιμάζει. Να μας λέει τι είναι. Σάκη, δεν βλέπω τίποτα. Σάκη. Δεν βλέπεις? Oh, Τι, καθόλου δεν τίποτα. έχει εικόνα, ναι. Αλήθεια. Αυτό που βλέπεις δεν γυρνάω πάνω κάτω δεξιό αριστερό στο. Νο. Περίμενε. Περίμενε, χοντρούλη. Τώρα βλέπεις? Τώρα βλέπω. Περίμενε. Τώρα δεν βλέπεις. Βλέπω. Α, τώρα βλέπεις? Βλέπω. Εντάξει, παίξε. Πάτα αυτό. Λάθος μου τέτοιο. Φέρε μου κανένα μπισκοτάκι έτσι κάτι να την πάω. Θα σου κάνω τεστ γεύσης. Τι ήταν αυτό? Φοφίκο! Άλλο ένα. Φοφίκο 2! Άλλο. Τι ήταν αυτό? Φυσικά καραμελωμένα, τι είναι? Κάτι καφέ. Κάτσε να καλαφεί αυτό. Θα πάρω από πάνω να καεί, να χαμηθεί. Άνοιξε. Κακά! Πεθαίνω ρε! Κρατήσου, Μπάμπη, κρατήσου. Μπάμπη.
καίγε τώρα. Το μεσημέρι δοκίμασα τόσο από αυτή και πέθανα, δεν είμαι καλά. Μαλάκα. Κάτι να πιο γρήγορα. Ρε μαλάκα μου. Καλά είσαι ρε. Και είναι τα πάντα. Ήδη το νιώθω στον κόλλο μου. Θες να δοκιμάσεις λίγο, να δεις πόσο Πολύ καίει. λίγο. Πολύ λίγο, έλα. Είσαι τρελός. Τόσο φτάνει. Ρε μαλάκα, δοκίμασε το ακόμα και από αυτό δεν καταλάβεις. Όχι τόσο λίγο, φάει λίγο παραπάνω. Γαμήθηκες παραπάνω, δεν βγαίνω. Αυτό φάτο. Δεν βγαίνω, μάνα μου. Φάτο. Μαλάκα. Αλήθεια μου λέτε τώρα. Έφαγε τόσο πολύ. Αλήθεια λέτε τώρα. Έλα να παίξεις το παιχνίδι, άντε. Άντε και εσύ λες και σου κάναμε πια. Σας το ορκίζομαι σ' ό,τι έχω ιερό. Μαλάκες καίει. Για να πιω ρωτή να δω αν μου αρέσει. Μαλάκα δεν σβήνω, τι γάλα. Σβήνει. Μια αγελάδα να πιω, δεν θα σβήσω. Παίζε. Πάρτε αυτό. Μπάμπη, συγγνώμη. Ο Μπάμπης το έφαγε αυτό το πράγμα όλο εκείνο το κομμάτι. Το έφαγε όλο, φίλε. Μπάμπη. Ήδη εγώ καίγομαι με εκείνο το. Με τη μητούλα ρε μαλάκα. Είδος χλώμιας. Μαλάκα δεν σβήνει φλόγα, μεγαλώνει δεν σβήνει. Σούζι! Ρούφηξε πόσες φορές. Μαλάκες καίγομαι εγώ ρε. Πάλι αυτό! Πρόσεχε, πήγαινε ευθεία. Μαλάκα δεν σβήνει. Όχι, δεν θα σβήσω ποτέ, έτσι θα μείνω. Πού πάει ρε Μπάμπη, βλέπε μπροστά σου. Κούναγε λίγο το όκυλος έχεις, μπράβο. Όχι, όχι, κοιτάω τα σκαλοπάτια. Από εδώ πήγαινε. Ρουφάει το τούρμπο λέει. Τσίπουρο έχω. Γαμίστε το μπούστι. Ο άλλος γαμίστε το μπούστι. Όχι ρε, καίγομαι. Βαρκουμέλ. Πού πάω? Μέρ πάω. Παιδιά αλήθεια καίγομαι κι εγώ τώρα ρε. Έτσι, το χαίρομαι. Αυτά τι είναι? Τι έφαγε το παιδί μαλάκα, τι έφαγε ρε. Ναι, ο Κούλης μάρτυρας το μεσημέρι έφαγα και κόντεψα, πραγματικά μάτωσα. Αυτή δεν ήταν καυτερή. Εδώ που πάω? Γιατί? Όχι, δεν θέλω να πάω. Κρατήστε με το χέρι, κάποιος να με ακουμπάει. Πήγαινε εκεί, ευθεία Μπάμπη. Όπο μαλάκα καίγονται, τα χείλη μου καήκανε, ο ισοφάγος μου, οι αμυγδαλές μου, ο κόλος μου, όλα καήκανε. Ευθεία καλά πας. Τι είναι αυτό που τρώμε? Πολύ ωραίο είναι Όχι. Τι ευθεία καλά πάω ρε μαλάκα. Από εδώ θα στρίψω. Ευθεία καλά πας. Μήπως έχει κανένα κουμπί ρε μαλάκια φακό? Δεν έχει. Τι τον έκανες, γιατί τον έκανες να χαμηλώσει και πάει πιο φλόρος? Ναι. Πήγαινε. Να το σηκώθηκα. Θα σηκώθω. Καλά είναι. Μια χαρά είναι. Αηδία είναι. Μαλάκα καίγομαι. Καίγομαι ρε. Ρε καίγομαι. Πάνε. Μαλάκα έρχονται. Πού είναι?
Θα ρίξεις το τέτοιο, Θα πνιγόμουν, ρε. Μαλάκα. Για να ποιος σε ρωτήσει, θα με σώσει. Θα σου δω, δεν θα σου δω. Να δούμε. Τι είναι αυτό, τι λέει? Φέρτε άλλη μία, δεν είμαι βέβαιος. Φέρτε άλλη μία, αλήθεια λέω. Ναι, αλήθεια λέω. Τι ρε, Να πιω άλλη μία σουρωτή. κι εγώ θέλω. Ναι, φέρε. Τσάντα περιοδικά. Playboy. Δώστε του ζάχαρη. Τι είναι το ζάχαρη, εγώ γάλα ξέρω ρε. Κάτσε, τι γάλα βρε μαλάκα, έπρεπε να στραγγίξω μια γελάδα. Ω, ζάχαρη λέει, αυτό δεν ήταν πιπεριά. Καυτεριά ήταν αυτό. Προχώρα. Γιατί θολώνει η εικόνα και γιατί σβήσανε τα φώτα. Πω μαλάκες καίγονται τα χείλια μου ρε. Φέρε και σε μένα. Δεν είμαι βέβαιος αν η σουρωτή είναι καλή ακόμα. Μαλάκες, μη κάνετε θορύβους. Με τρομάζετε. Πάρτε από εδώ. Μπάμπη, πάνε ρε πουλάκι μου. Θέλει να μπει σε ένα δωμάτιο που έχει κάτι μαλακισμένες. Πήγαινε, δεξιά πήγαινε, αριστερά πήγαινε. Ευθεία πάω. Πήγαινε ευθεία. Και έρχομαι ρε, κάηκα ρε. Ρε. Μαλάκα φαντάζομαι το παιδί πως καίει τώρα. Ω, Εγώ ρε μαλάκα μητούλα πήρα και καίγομαι τώρα. Σούζε. Καλά αυτή να την έχετε για να την τρώτε, είστε ανώμαλοι. Μαλάκα. Αλλά είναι αλήθεια. Την τρώτε αυτή να. Αυτές δεν Αυτές δεν τις τρώνε. Ευθεία πήγαινε, Αυτές ευθεία δεν πήγαινε. πάτε καλά. Ευθεία, μπράβο, εδώ θέλει να πας ρε Μπάμπη. Άνοιξε την πόρτα. Έσαι στο Με διάολο. αυτές κάνεις βασανιστή. Πήγαινε, είναι κάτι κουμενάκια στημένα. Μπαμπινιό. Πουτανιάρη. Όλε! Τον είδες. Μερακλή σε βλέπω. Κάτσε να δώσω ένα κλαρίνα. Σούζι, μη τα βλέπεις αυτά! Α, εδώ δεν μ' αρέσει όμως. Ματώνουνε, πω μαλάκα, αυτό είναι πολύ χέσιμο. Αυτό είναι, το θυμήθηκα τώρα μαλάκα τι ήταν. Πολύ ωραίο εικαστικό έχει. Έκλεισε η πόρτα. Τους είδες. Τους είδες. Έκλεισε. Και τι, γιατί Πήρες- πήγατε και πέρα! Έφυγε από εδώ. Και πού πάω εγώ? Where are you? Έλα λίγο πιο εδώ για να έχεις άνετος. Πήγαινε πιο εκεί. Η άλλη πνίγεται τους ξηρούς καρπούς, δεν έχουν ζωντανή μας. Νεκροί βρέθηκαν νεαροί streamers κατά τη διάρκεια... Μπάμπη, κάτι έρχεται. Τι είναι? Έρχεται. Τι είναι? Πήγαινε, καλά πας. Γιατί να πάω? Καλά πας. Μπάμπη, έρχεται. Μπάμπη! Πάλι το ίδιο πρέπει. Πάρ' το κλειδί. Όχι, το έχεις πάρει, πήγαινε Έχω απλά. πάρει το κλειδί. Με έφυγε λίγο ζουμί. Έρχεται, πρέπει να προλάβεις να φύγεις πριν από αυτό. Πάτα, πήγαινε από πίσω, από δεξιά του έτσι να πας, από δεξιά του να πας. Α, θέλει να βρεις λέει την ευκαιρία. Αυτό δεν το θυμάμαι. Το θυμάμαι εγώ. Εγώ ήμουν εδώ που τα φάγα, στα μούτρα τα φλόκια. Για την ώρα είναι καλά. Όταν ξεκινήσει να έρχεται πρέπει να φύγεις δεξιά, Μπάμπη. Αριστερά. Βλέπεις εσύ να έρχεται κανένα? Όχι. Γιατί δεν ήρθε τώρα? Χέστηκε! Με φοβήθηκε και κάποιος. Εδώ δεν έχει τίποτα εδώ. Όχι. Όχι, εδώ δεν είναι τίποτα. Μήπως πρέπει να Το ξαναβάλω βάλω κανένα από τα experience που έχω. Ναι, βάλ το ένα experience. Μαλάκες, ακόμα Ναι, και και εγώ πέντε με πάει. έχει περάσει ένα τέταρτο.
Να σε βάλω ένα τέτοιο. Ποιος, τι. Παιδιά, το είδαμε για τη Γαλλία. Καταλάβαμε κάτι χοντρό παίχτηκε, θα το δούμε μετά. Εμείς πρέπει να τελειώσουμε το stream για την ώρα. Κάργα. Μετά που θα κλείσει θα το δούμε. Αχ, μια καράνα. Λακουκαράνα. Ποιος ξέρει τι θα έγινε πάλι. Σόιμπλε. Κολλάει. Φύγε να σου βάλω experience. Μείνε εκεί που είσαι, μείνε εκεί που είσαι. Μένω. Ποιο να του βάλω τώρα. Μαλάκες, καίγομαι, αλήθεια. Πέστε μου άμα πέσει το χείλη μου. Όπο μαλάκα. Βράζω εσύ. Γνώνου για Γαλλία λέει ο άλλος ρε. Έτσι ρε. Έτσι. Ποιο να του βάλω ρε μαλάκα τώρα. Βάλε μου εκείνο που είναι με Το εκείνο, suspense. το άλλο. Να του βάλω Βάλε το το project. suspense, μ' αρέσει. Πολύ αρέσανε αυτό, αλλά και αυτό είναι καλό. Σούζη, αν με βλέπεις αλλά σώσε με. Α, αυτό θέλει κάψιμο πολύ, όχι. Όχι, δεν είναι για τον Μπάμπη αυτό. Μαλάκα μια γαλλική σημαία φόρεσα κι εγώ σήμερα και έγινε της πουτάνας. Ναι ρε μαλάκα. Τι έγινε ρε μαλάκα. Κάτσε λίγο Μπάμπη. Εγώ δεν κάνω τίποτα, εσύ κάνεις. Ναι, στη Γαλλία έγινε μεγάλη τρομοκρατική επίθεση. Το είδαμε παιδιά. Θα το δούμε σε λίγο. Το είδαμε και αυτό γιατί έχει κάποιους νεκρούς. Είδες, φόρεσε την πλούζα, έχω ίδια λεφτά μου, τι είπε. Ποιο να του βάλω τώρα ρε μαλάκα. Αυτό που, Βάλε το έχει, ένα experience ρε. αυτό που έχει τώρα είναι γαμάτο. Τώρα που δεν βλέπω, έχω ζητώ. Jesus Christ. Τι είπες? Τίποτα, κάτι δικά μου ελληνικά. Βλέπεις κάτι Μπάμπη. Τώρα. Ναι. Μαύρη, μαύρη, λαμπλάκωστε. Σκοτάδι. Και εσύ πρέπει να κόλλησες τώρα. Όχι, όχι. Τώρα βλέπω Σάκη. Κάτι βλέπω. Περίμενε, θα φύγει. Έξω. Πάτα. Αυτό θέλει. Περίμενε. Αυτό ναι. Αυτό λέγεται, πώς λέγεται το παιχνίδι, να δεις. Yes, Project 8 και 49, νομίζω, κάπως έτσι. What can I do? Μαλάκα λέγω μην βάλεις καμιά σημαία της Ελλάδας και γαμηθούμε. Θες να το παίξουμε? Μην ξαναφορέσεις σημαίες εδώ μέσα. Σημαίες μαλάκα. Εθνικότητες. Και ξέρεις πώς ταιριάζει, Αλή, Γαλλία, Ναι. κάτι με τζιχάτ πάλι κάτι θα γίνει. I'll get back to you on that around 10. Κολοχώρα! Μαλάκα κάθομαι σε καρέκλα, γαμάτα. Είναι όντως τζιχάτ λες. Θα δούμε, δεν ξέρω. Κάτσε να στείλω μήνυμα σε ένα κομμενάκι στο Facebook. Εγώ τι κάθομαι κάνω? Πάπη, κάτι θέλει να κάνεις ρε μαλάκα. Hand me some file. Κάτι θέλει να κάνεις, κανένα κουμπάκι, κανένα έτσι, κάτι θέλει εδώ. Περίμενε. Να, εκεί λέει χ. Αυτό το χ θα πατάς, Ναι, εδώ. περίμενε. Τι λέει, χ to interact. Ναι. Τα έγγραφα κάτι σου λέει. Um, Drawers, τα σιρτάρια. Τα Σιρτάρια. Εδώ δεν έχει. flowers, yeah. Περιμένουμε τώρα από τον Πάπη να διαβάσει τα αγγλικά. Πήγαινε το βιβλίο ξεχωριστά μαρκαρέτο. Can you give it to me? Πιο προς τα πει. Κλείστο αυτό. Εκεί. Κάτσε. Το πήρες. Πάρτο! Να, δώσεις το. Οι άλλοι περιμένουν με το πιζολί στο χέρι. Thank you. Fuck you! By the way, we have this meeting at... What the? Oh my god. What was Όπα, that? Μπάμπη το κομμενάκι. Oh my Σηκώθηκε. god! Μπάμπη. Oh my god! Τελικώς αυτή! It's 93, all over again. Έλα να αγαπηθούμε πριν πεθάνουμε! Έλα! Έλα αγαπηθούμε πριν πεθάνουμε λέει. Ποιον παίρνεις? Κόμενος σου πέθανε, ψόφισε. Flower. Τι? Try the Τι door. λέει ρε Μπάμπη, δεν μπορεί να καταλάβει και τι λέει. Δεν μπορεί να καταλάβει και αυτός τι λέει. Μου είπε Φύγε. Να προλάβω την πόρτα. Is the door jammed? Όχι, ούτε πόρτα. I would have
here. Είναι απ' έξω κάτι. Είσαι τυχερή, θα γαμηθούμε εδώ μέσα. Δεν θα βγούμε ποτέ. Κάποιος είναι στην πόρτα. Λαπόρτ, κάποιος είναι. Άνοιξε πόρτα. Βαγγέλη! The door is jammed. Τι να πηδήξουμε? Άμα θες εγώ εσένα. Τι σου λέει, τι σου λέει. Τι λέει το κομμενάκι. Γιατί φοράει. Πατά στο χ, Μπάμπι. Ναι. Το χ, όχι σε αυτό, στην πόρτα πήγαινε να πατήσεις. Πόρτα. Το χ το πάτησε στην πόρτα. Ωρε μαλάκα, Μπάμπι, με τρόμαξε. Marshal for this floor. You're the last people in this section. Take this. Ευχαριστώ ρε. Περίμενε. Όπα, το χάσα λίγο. We need to get out. The building is on fire. Κοίτα μαλάκα αυτός. Κομμάντο είναι ο πούστης. Όντως τώρα ότι αυτό το παιχνίδι είναι για τους δίδυμους πύργους που παίζουμε. Near the elevators. Mind the Για τους floor. δίδυμους πύργους. Έχει πλάκα. Ναι. Κλείσει το stream. Κλείστο. Μπροστά εκεί το πράγμα. Κλείς το stream, βλέπω να γίνεται κρατικό χτύπημα στο Ελλάδα. God damn, it sucks. Αλήθεια τώρα έχουμε πέσει τόσο μέσα. Check out the doors. There must be Πού two το of them. ξέρεις. Το έχω δει. Behind the stairs. Τι έχουμε κάνει σήμερα. Παρασκευή και 13 δεν ήτανε. What have we done? Το φαινόμενο της πεταλούδας. Πω μαλάκα, αλήθεια, τι έχουμε κάνει σήμερα. Έξις. We have to find some way to get out. Τώρα γελάμε εμείς. Γελάμε, αλλά. Τους ξέρει αυτοί τι εικόνες βλέπουν τώρα και εμείς το παίζουμε τρελαλά και τρελαλό. Μετά θα μας κοπεί το γέλιο απότομα. Α, ναι, βλέπετε κι εσείς. Find the door. We Να το can't κλείσουμε stay τότε in κιόλας, here. Άκη. It's stuck too. Τι συνεχίζουμε τώρα, δεν Starting to έχει get νόημα. real hard. We can't stay here. Let's find the other guy. He'll know what to do. Ούτως ή άλλως και στο chat μόνο γι' αυτό μιλάνε τα παιδιά. Και καλά κάνουν, εντάξει, δεν είναι αστείο. Έχω ανοίξει ότι η πόρτα υπάρχει. Μαλάκα είναι όντως για δίδυμους πύργους. Μπάμπι, κλείστο. Μπάμπι. Φύγε. Φύγε, κοντράδα. Είναι για δίδυμους πύργους, αλήθεια. Μπάμπι. Άστο λίγο σε μένα. Έλα, τα άφησα. Βγάλ' το όκυλους. Λοιπόν. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς γύρω στις 9.30 θα το κλείναμε, αλλά από ό,τι είδα τώρα έχει γίνει κάτι χοντρό. Για καθίστε λίγο να το δω κι εγώ. Τώρα δεν χρειάζεται. Δεν θα Όχι, δεις, ένα δεν θα δευτερόλεπτο. δεις. Κλείσε το stream και μετά θα σχολιάσουμε τα πάντα. Άιντε, θα δούμε τα πάντα. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει. Όσο προλάβαμε σήμερα, από ό,τι κατάλαβα έγινε χοντρό. Κάτι έγινε χοντρό Κάτι και θα χοντρό το και- δούμε τώρα. Και βλέπω και στο chat είστε εσείς λίγο κάπως. Οπότε κάτι χοντρό βλέπετε και εμείς τώρα μαλαγιζόμαστε. Οπότε αυτά. Ας το κλείσουμε. Τα λέμε αύριο εμείς στην καρδίτσα. Και τι άλλο ήθελα να πω. Αύριο καρδίτσα. Δεν φαίνεσαι Αλέκο, έλα. Sorry. Αχ, πόνες η μέση μου ρε. Τα λέμε αύριο έκανε. καρδίτσα. Αλέκο, αυτό ήθελες να πεις, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, τι άλλο να πω. Κάνε μια χαρά, μην ξαναβάλεις τέτοιο, Τι? Μην ξαναβάλεις μπλούζες. Κάτσε να το Και άλλη κρύψω. φορά Παρασκευή Ναι, ναι. και 13 δεν κάνουμε stream. Ναι, ναι. Κάτσε να το κρύψω. Καλά, τώρα γαμίσαμε. δεν φταίμε εμείς για αυτό που έγινε. Δεν φταίμε, αλλά εντάξει. Μία γκίνια την έχουμε. Έτυχε. Πάμε να δούμε τι έγινε. Ναι, λοιπόν. Καλό Σαββατοκύριακο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Σήμερα ήταν πάρα πολλά τα άτομα. Τέλεια Είχα κανένα ήταν. δυο ακόμα πράγματα να σας δείξω, δεν πειράζει. Ευκαιρία να κρατήσουμε λίγο για να το δούμε την επόμενη φορά, στο επόμενο live. Θα το ξαναέχουμε πάλι τον Μπάμπι. Να είστε καλά, παιδιά. Μπάμπη, πώς είναι Ευχαριστούμε το τους κάψιμο 4.000. Τώρα που σταμάτησε, πήγανε. ρε. 4.200 άτομα. 4.200 Πανικός. άτομα. Πανικό. Για να μας δουν εμάς να κάνουμε μαλακίες. Αυτά. Ας δούμε λίγο τι συνέβη εκεί μεριά τώρα. Sorry, παιδιά, πρέπει να το κλείσουμε. Πρέπει να το κλείσουμε, μην έχουμε και παρεξηγήσεις. Ναι, εντάξει. Αυτά, φιλιά. Σεβόμενοι το σκηνικό, το κλείνουμε τώρα.